Ένα ταξίδι πάνω από βουνά, μέσα στα δάση, δίπλα από λίμνες και πάνω από ποτάμια. Μόνος εγώ και το 701 Enduro. Σε μια τριήμερη περιπέτεια στη Βόρεια Πελοπόννησο. Επισκέπτομαι γνωστά και λιγότερο γνωστά μέρη. Οδηγώ σε εύκολους αλλά και δύσβατους χωματόδρομους. Μια μοναδική εμπειρία. Δεύτερη μέρα θυμήθηκα εδώ σε ένα χωριό στην Καστανιά, ένας πολύ ωραίος ξενώνας και εστιατόριο. Όποιος είναι εδώ στην περιοχή αξίζει, είναι ωραίο μέρος, πολύ ευγενικοί άνθρωποι, πεντακάθαρο, πολύ ωραίο και σε ωραίο έτσι ορεινό μέρος, ήσυχο, πολύ ωραία μέρη. Θα κατεβώ μέχρι τη Λάφκα και από εκεί θα πατήσω μέσω χώμα. Ο δρόμος θα με ανεβάσει μέσα στο δάσος μέχρι τα 1300 μέτρα πριν συναντήσω τον EP66 περνώντας την Πεδιάδα. Από εκεί θα συνεχίσω ξανά την ανάβαση, αυτή τη φορά προς το Μέναλο. Ωραίο πρωινό. Η ατμόσφαιρα είναι καθαρή και ο καιρός ευχάριστος, τυπικός ανοιξιάτικος. Τα άνθη βέβαια δεν έχουν ξεπεταχτεί ακόμα, αλλά η φύση μοιάζει να ετοιμάζεται. Μερικά σκυλιά απολάμβαναν το πρωινό τους μέχρι που πέρασα και τα διέκοψα. Ωραία, πόσα είναι εδώ. Θα σε πατήσω, βρε. Ξεκινώντας τη χωμάτινη διαδρομή, ο δρόμος είναι ανοιχτός και καλοπατημένος, χωρίς ιδιαίτερη δυσκολία. Κρατάω σβέλτο ρυθμό και αφήνομαι να απολαύσω τη διαδρομή. Το δάσος γύρω μου πυκνώνει και νιώθω ότι με τυλίγει σιγά σιγά. Δεν υπάρχει καλύτερη αίσθηση για μένα από το να απολαμβάνω το πρωινό μέσα στο δάσος πάνω στη μηχανή. Πάνω στην άσφαλτο πάλι κυλάω κατηφορικά, αφήνοντας τη μηχανή να πάρει ρυθμό από μόνη της. Η Κανδύλα είναι. Έχουν και παιδιάδες εδώ πέρα για να καλλιεργούν. Έχουν μεγάλη καλλιεργήσιμη έκταση. Χάμη της Κανδύλας. Κινούμαι στον δρόμο Κανδύλας Λεβιδίου και νιώθω σαν να οδηγώ πάνω σε ένα πράσινο γαλί. Εδώ. Βρίσκομαι στην πεδιάδα του Ορχομενού και απολαμβάνω τον κυματισμό της πρασινάδας από τον αέρα. Το χορτάρι εδώ κυματίζει σαν θάλασσα και κάνει την πεδιάδα να μοιάζει ζωντανή. Δύσκολο να φανταστείς πως αυτός ο ήρεμος τόπος ήταν κάποτε από τις πιο ισχυρές πόλεις της Αρκαδίας. Ο Ορχομενός είχε θέατρο, ναούς, ακόμα και οχυρωματικά τείχη που φύλαγαν την πεδιάδα. Σήμερα τίποτα δεν θυμίζει εκείνη την παλιά δύναμη. Μόνο ο αέρας και η μηχανή που σπάνε τη σιωπή μέσα σε αυτό το πράσινο χαλί. Για Λεβίδη. Φτάνοντας στο τέλος της πεδιάδας, μπαίνω στο Λεβίδι. Πολύ μεγάλο χωριό το Λεβίδι. Το οποίο είναι γνωστό για την παραδοσιακή αρχιτεκτονική του και την ιστορία του σημαντικό εμπορικό κέντρο της περιοχής. Το χωριό διατηρεί την αυθεντική του ατμόσφαιρα με τα πέτρινα σπίτια και τα στενά δρομάκια που θυμίζουν άλλες εποχές. Από το Λεβίδι περνάω τα όρια του Μέναλου και μπαίνω στο πλούσιο δάσος του. Σχεδιάζω ένα πεταλοειδές πέρασμα προς τα νότια μέχρι την Καρίτανα και μετά συνεχίζω βόρεια κατευθυνόμενος προς την Δημητσάνα.
πια προς το Μέναλο, έναν από τους βασικούς προορισμούς μου και έναν από τους λόγους που ξεκίνησε αυτό το ταξίδι. Πολύ ωραία μέρη εδώ μέσα, παντού. Το Μέναλο ήταν το κέντρο της Μεναλίας, μιας αρχαίας περιοχής που άνθησε από τον 6ο έως τον 4ο αιώνα π.Χ. Εδώ βρίσκονταν πόλεις όπως η Τεύθης, η Μενάλια Θησόα και η Υψούς, ενώ στα νότια ανασκάφηκε η αρχαία Γόρτινα με το Ασκληπιό της και τα λουτρά της. Ανεβαίνω και το δάσος μοιάζει να μην τελειώνει ποτέ. Τα έλατα απλώνονται γύρω μου σαν να θέλουν να με αγκαλιάσουν. Βρίσκω ένα μικρό ξέφωτο και η ηρεμία της φύσης με τυλίγει, τόσο χαλαρωτική και ταυτόχρονα τόσο έντονη που σε κάνει να νιώθεις ζωντανός. Όλη τη ηρεμία. Διαδρομάρα πάλι εδώ πέρα. Ξεχνιέμαι και απολαμβάνω τη διαδρομή τόσο πολύ, ο ρυθμός μου σβέλτος και όλα λειτουργούν ενστικτωδώς σαν να είμαι ένα με τη μοτοσυκλέτα και το δάσος. Στα 1450 μέτρα. Σύμφωνα με τη μυθολογία, το Μέναλο ήταν το ιερό βουνό του θεού Πάνα και των Μενάδων. Εδώ οι αρκάδες λάτρευαν τον Πάνα, τον τραγωπόδαρο θεό της φύσης, και πίστευαν ότι το βουνό ήταν γεμάτο από θεϊκή ενέργεια. Εδώ. Καταφύγια, τι είναι αυτό εδώ. Βρύση. Τασαρχία Βιτίνης, αλογόβρυση, 1650 μέτρα. Το Μέναλο στέκεται στο κέντρο της Πελοποννήσου και φτάνει σε ύψος έως 1981 μέτρα. Μέσα από το δάσος ξεπροβάλλει ένα ανοιχτό λιβάδι, σαν κρυφή αγκαλιά. Το χειμώνα μπορεί να γεμίζει με νερό και να γίνεται λίμνη. Τώρα όμως με περιμένει ήσυχο, τυλιγμένο στο πράσινο. Έτσι θα κατέβουμε. Το Μέναλο είναι προστατευόμενο ως περιοχή Natura 2000 με πλούσια βλάστηση και πανίδα. Οι απόκρημνες ανατολικές πλαγιές του δημιούργησαν τη μαντινιακή πεδιάδα, τροφοδοτώντας την αένα με τα νερά και τα χιόνια του. Στο Χρυσοβίτσι το Μέναλο υπήρξε σημαντικό υλοτομικό κέντρο. Το 1939 κατασκευάστηκε εδώ ένα εργοστάσιο ξυλίας, το οποίο διαδραμάτισε σπουδαίο ρόλο στην οικονομία της Αρκαδίας. Σήμερα το Μουσείο Δασικής Ιστορίας αναδεικνύει αυτή την πτυχή του τόπου. Μετά την Αρονίστενα βγαίνω ξανά στην άσφαλτο και περνάω τα πιάνω. Ένα γρήγορο πατημένο κομμάτι, χαμηλότερα τώρα, με κατευθύνει προς το Χρυσοβίτσι. Εδώ το δάσος μένει πίσω, ο δρόμος περνά χαμηλότερα ανάμεσα σε ραχούλες και περιβόλια.
και από μακριά βλέπω διάσπαρτα βουναλάκια στον ορίζοντα. Στο Χρυσοβίτσι, τα πέτρινα σπίτια, τα στενά δρομάκια και οι παραδοσιακές στέγες δημιουργούν μια αίσθηση χρόνου που έχει σταματήσει. Γύρω τα δάση από έλατα και πεύκα αγκαλιάζουν το χωριό, ενώ η ηρεμία του τόπου σε ταξιδεύει. Σαν να ανήκεις κι εσύ εδώ, για λίγα λεπτά στην καθημερινότητα του χωριού. Μετά το χωριό ξεκινάει ακόμα ένα επεισόδιο του Μενάλου. Από φύση, μιλάμε για πολύ φύση εδώ μέσα. Και χτες και σήμερα πολύ μεγάλα δασικά τμήματα. Κάθε φορά πιο όμορφο, ναι, ίσως ακούγεται γραφικό, αλλά το δάσος εδώ δίνει ρέστα. Ο ρυθμός μου σβέλτος, οι στροφές έρχονται μόνες τους σαν να με οδηγεί το ένστικτο. Κάπου εδώ οι αρματολοί του Μοριά κρύβονταν για να στήσουν ενέδρες. Κάθε μονοπάτι έχει τη δική του ιστορία. Αφήνω τον Γκάζι να τραγουδήσει. Η διαδρομή αυτή είναι από μόνη της ανταμοιβή. Συναντάμε άσφαλτο τώρα κάπου εδώ. Λικόχια, ναι. Περνάω τα Λικόχια, ένα μικρό ορεινό χωριό στα 840 μέτρα και συνεχίζω τον δρόμο προς το Τρίλοφο. Στο βάθος αρχίζει να διακρίνει τη λίμνη της Μεγαλόπολης μαζί με τον ατμοηλεκτρικό σταθμό. Περνάω το Τρίλοφο και ο δρόμος συνεχίζει μέσα σε πλούσιο πράσινο. Δεν είναι έλατα εδώ χαμηλά, αλλά η βλάση είναι τόσο πυκνή που σε κάποια σημεία οι θάμνοι έχουν στενέψει το πέρασμα. Και αυτό φαίνεται πιο απάντητο τώρα, για δούμε. Και εδώ ξεκινάει ένα κομμάτι λίγο πιο απαιτητικό και απίστευτα διασκεδαστικό. Δεν είναι ο κλασικός βατός χωματόδρομος, έχει μια μικρή δυσκολία και αυτό ακριβώς είναι που με ενθουσιάζει. Τι γίνεται εδώ, θα βγούμε. Φαίνεται τίποτα όμως. Το κομμάτι σφίγγει, μόνο σε λίγα σημεία ανοίγει και μπορώ να πάω πιο γρήγορα. Περνάω και το μικρό χωριό Ζώνη και μπαίνω σε ακόμα πιο απαιτητικό κομμάτι. Εδώ χαμηλά το δάσος αλλάζει.
Κυριαρχεί η βελανιδιά και τα πλατήφυλλα, όχι τα έλατα που είδα πιο πριν. Χωράφια εναλλάσσονται με δέντρα και θαμνώνες. Το πράσινο γίνεται πιο πυκνό και πιο γήινο. Βελανιδιές, πλατάνια και θαμνώδεις ζώνες σχηματίζουν ένα άλλο πρόσωπο του μενάλου. Ζούγκλα. Κάπως έτσι σαν και στο Βιετνάμ. Πού είναι ο δρόμος? Για την ώρα τον βρήκα τον δρόμο. Θα περάσει τώρα, για να δούμε. Ούτε καν φαίνεται το μονοπάτι. Μπορεί να είμαστε και λάθος. Τώρα αυτό είναι δρόμος ή ρέμα? Κάποιος δρόμος είναι, αλλά δεν μας πάει εκεί που θέλουμε. Καρίτανα, φτάσαμε. Να το κάστρο της. Και βγήκαμε από πολύ ωραίο δρόμο. Είναι το νοτιότερο σημείο της διαδρομής μου. Εδώ η Καρίτανα, μετά κινούμε πάλι προς τα πάνω. Ένας ακόμα λόγος για αυτό το ταξίδι ήταν να επισκεφθώ το γεφύρι της Καρίτανας. Και από εδώ κάτω περνάει ο Αλθιός. Το γεφύρι της Καρίτανας χτίστηκε τον 15ο αιώνα από τον Ραούλ Μανουήλ Μελική, βυζαντινό άρχοντα της περιοχής, και αποτελούνταν από 5 άνισα τόξα. Η παράδοση λέει πως ο άρχοντας Γοδεφρίδιος Ντεμπριγέρ θυσίασε τη γυναίκα του στα θεμέλια του γεφυριού για να το στεριώσει. Μετά την θυσία έκλεψε τη γυναίκα από τον δομέστιχο Καταβά και εγκατέλειψε την Καρίτανα. Μια σκοτεινή ιστορία που έμεινε στην τοπική μνήμη. Το γεφύρι συνέδε το κάστρο της Καρίτανας με τη Μεσσηνία και την Ηλία και κατά την Επανάσταση του 21 αποτέλεσε σημαντικό πεδίο μαχών, καθώς ήταν μοναδικό πέρασμα για πολλά χιλιόμετρα. Από τα 5 αρχικά τόξα σώζονται μόνο τα 3, αφού το μεσαίο ανατινάχθηκε κατά τον εμφύλιο πόλεμο. Η ιστορία και η εικόνα του ήταν τόσο σημαντικές που το γεφύρι απεικονιζόταν στην πίσω όψη του ελληνικού χαρτονομίσματος των 5.000 δραχμών. Καρίτανα, Ορτινίας. Μετά το γεφύρι ανηφορίζω προς το χωριό Καρίτανα για να το δω από κοντά. Θέλω να νιώσω την ατμόσφαιρα αυτού του τόπου. Η Καρίτανα, ένα χωριό που μοιάζει βγαλμένο από άλλη εποχή. Το φράγκικο κάστρο της, χτισμένο τον 13ο αιώνα, υψώνεται πάνω σε βράχο που λένε πως στήθηκε πάνω σε ερείπια παλιότερου βυζαντινού οχυρού. Από εδώ περνούσαν κάποτε τα μονοπάτια που ένωναν την Αρκαδία με τη Μεσσηνία και την Ηλία. Θυμάμαι καλά, αναφέρεται πρώτη φορά γύρω στο 14ο αιώνα. Σήμερα οι πέτρες του κουβαλούν μνήμες Φράγκων υποτών και αγωνιστών του 21. Όσο το κοιτάζω, δεν μπορώ παρά να σκεφτώ πόσες ζωές και ιστορίες έχουν περάσει από αυτόν τον λόφο πριν φτάσω εγώ εδώ να το θαυμάσω από κοντά. Η Καρίτανα δεν είναι τυχαία γνωστή ως το Τολέδο της Ελλάδος. Στα χρόνια της Φραγκοκρατίας ήταν σημαντικό διοικητικό κέντρο, ενώ στην Επανάσταση του 21 υπήρξε ορμητήριο του Κολοκοτρώνη και έδρα Επαναστατικής Επιτροπής. Τα παλιά πέτρινα σπίτια της και οι καμάρες στους δρόμους κουβαλούν μια αρχοντιά που δύσκολα συναντάς αλλού. Ακόμα και σήμερα, περπατώντας εδώ, νιώθεις να μπλέκονται η μεσαιωνική ατμόσφαιρα με τις μνήμες του αγώνα για ελευθερία, σαν το χωριό να σου ψιθυρίζει ιστορίες αιώνων. Συνεχίζω προς το ελληνικό, ένα ήσυχο χωριό που μου τραβά την προσοχή και θέλω να κάνω μια μικρή στάση.
Από εκεί σκοπεύω να περάσω από το πέτρινο γεφύρι στον Λούσιο. Μετά θα ανηφορήσω στη Στεμνίτσα και από εκεί θα μπω στο τελευταίο κομμάτι της ημέρας, στο Δυτικό Μέναλο. Ιερά Μονή Αγίου Νικολάου Αγιορείτου. Φτάνω στο Ελληνικό, ένα γραφικό χωριό στις πλαγιές του Μενάλου, χτισμένο πάνω σε 3 λόφους με θέα στην κοιλάδα της Μεγαλόπολης. Το χωριό διατηρεί την παραδοσιακή του αρχιτεκτονική, με πέτρινα σπίτια, λιθόστρωτα δρομάκια και μια πλατεία που μυρίζει ιστορία. Μέχρι το 1927 ήταν γνωστό ως Μουλάτσι, ιδανικό για πεζοπορία και εξερεύνηση, με κοντινά αρχαιολογικά μνημεία και μοναστήρια, προσφέρει μια αυθεντική γεύση της ορεινής Αρκαδίας. Λοιπόν, έπια ένα καβαδάκι εκεί στο χωριό Ελληνικό. Πάω προς Λούσιο τώρα. Έχει και εδώ ένα γεφύρι κόκορι, όπως μου είπε ο άνθρωπος εδώ στην καφετέρια. Διαδρομάρα. Ο Λούσιος γίνεται στον Αλφιό πιο κάτω, ενώνονται δηλαδή. Φτάνω στον Λούσιο και το πρώτο που με εντυπωσιάζει είναι το χρώμα του νερού, κρυστάλλινο, σαν να βγήκε από παραμύθι. Ο ποταμός αυτός, σύμφωνα με τη μυθολογία, ήταν το μέρος όπου οι νύμφες Νέδα, Αγνό και Θέησα έλουσαν τον νεογέννητο Δία, δίνοντάς του το όνομα Λούσιος από το ρήμα Λου που σημαίνει λουτρό. Αυτό το ποτάμι που ρέει με ορμή μέσα από το φαράγγι του έχει μήκος περίπου 23 χιλιόμετρα και εκβάλλει στον Αλφιό. Το γεφύρι του Κόκορη, ένα πέτρινο μονότοξο γεφύρι που κτίστηκε τον 18ο αιώνα, συνδέει το φαράγγι με τα γύρω μοναστήρια και είναι ένα από τα πολλά που γεφυρώνουν τον Λούσιο. Ακολουθώντας το μονοπάτι, φτάνω στην αρχαία Γόρτινα, μια πόλη που άνθησε από τον 4ο αιώνα π.Χ. μέχρι τον 12ο αιώνα μετά Χριστόν. Ασκληπιών. Εκεί μπορώ να δω τα ερείπια του ναού του Ασκληπιού, των Λουτρών και των Οχυρώσεων, που μαρτυρούν την πολιτιστική και θρησκευτική σημασία της πόλης στην αρχαιότητα. Και εδώ κάποιο άλλο κτίριο. Καινούργια άσφαλτος, πολύ ωραίο κομμάτι, αλλά είναι στενό, θέλει προσοχή. Γιατί κινούνται και αυτοκίνητα. Η περιοχή γύρω από τον Λούσιο είναι πλούσια σε ιστορία και πολιτισμό. Στο φαράγγι υπάρχουν αρκετά μοναστήρια, όπως το μοναστήρι του Τιμίου Προδρόμου και το μοναστήρι Φιλοσόφου, που είναι κυριολεκτικά χτισμένα πάνω στους βράχους, προσφέροντας μοναδική θέα και αίσθηση απομόνωσης. Στρεφερό κομμάτι, στρεφερό ανέβασμα για Στεμνίτσα. Από Άγιο Πρόδρομο νομίζω είναι το μοναστήρι εδώ πέρα. Ανεβαίνω ξανά το βουνό, αφήνοντας πίσω το φαράγγι του Λούσιου. Και είμαστε πάλι στα 1000 μέτρα. Στο βάθος πάλι οι μονάδες της Μεγαλόπολης. Φτάνω στη Στεμνίτσα πάνω από τα 1100 μέτρα. Με το Λούσιο να ψιθυρίζει βαθιά στο φαράγγι, το χωριό δείχνει φτιαγμένο να κουβολάει ιστορίες. Από τα αρχαία της χρόνια ως Υψούς μέχρι σήμερα κρατά ζωντανή την παράδοση της χρυσοκοΐας και των χειροτεχνιών. Ο αέρας και το πέτρινο πλακόστρωτο θυμίζουν παλιές εποχές που αντέχουν στον χρόνο. Βγαίνοντας από τη Στεμνίτσα, σχεδόν αμέσως μπαίνω στο τελευταίο κομμάτι του Μενάλου και ξεκινάμε με πατημένο χαλικόδρομο. Εδώ κοντά στο χωριό, στα ξέφωτα, απλώνονται περιβόλια, μικρές πράσινες ανάσες που σπάνε το δάσος και θυμίζουν την ήρεμη ζωή των ανθρώπων εδώ. Ωραίο μέρος, πολύ ωραίο μέρος.
δυτικό Μέναλο συναντώ μια διαφορετική όψη. Ανάμεσα στο πυκνό δάσος ξεπροβάλλουν μεγάλα λιβάδια, σπάζοντας τη μονοτονία του πράσινου και δίνοντας ανάσες φωτός στο τοπίο. Σε αυτά τα ανοιχτά κομμάτια μπορώ να ανοίξω λίγο παραπάνω γκάζι, αφού οι δρόμοι εδώ είναι καλά πατημένοι και με καλούν να κινηθώ πιο γρήγορα. Η κορυφογραμμή του δυτικού Μενάλου καλύπτεται κυρίως από ελληνική ελάτη. Οι σκιές των δέντρων της με ακολουθούν σαν σιωπηλοί συνοδοιπόροι σε κάθε στροφή του δρόμου. Τι ωραίο είναι εδώ. Τι διαδρομάρα είναι εδώ. Κατεβαίνοντας χαμηλότερα, οι ρεματιές του Λούσιου και του Αλφιού εμφανίζονται μέσα στη βλάστηση και όλο το σκηνικό θυμίζει μονοπάτια της Πίνδου. Κοίτα εδώ δρόμους. Κάποιος ωραίος άνοιξε δρόμο. Πολύ ωραίο. Σιγά σιγά αφήνω πίσω μου το δάσος, τα έλατα υποχωρούν και τη θέση τους παίρνουν φιλοβόλα δέντρα και χαμηλή θάμνη. Παρ' όλα αυτά το υψόμετρο μένει ψηλά, είμαι ακόμα κοντά στα 1100 μέτρα. Φτάνω στο Ζυγοβίστη, ένα από τα πιο ορεινά χωριά της Πελοποννήσου, στα 1160 μέτρα, φωλιασμένο στο ελατόδασος του Μενάλου. Με τις εκκλησίες του 1600 με 1700, τα πετρόκτησα σπίτια και την πλατεία των Αθανάτων, η ιστορία συναντά τη σιωπή των βουνών, ενώ οι λίγοι κάτοικοι κρατούν ζωντανή την παράδοση. Καθώς θαύμαζα την εικόνα του κολοκοτρώνου στο μουσείο, δύο Σλοβάκοι που ακολουθούσαν το Trans Euro Trail σταμάτησαν. Here is cafeteria. Καφετέρια. Come. Here, okay, let's go. Γυρίσαμε μαζί στην πλατεία, ήπιαμε έναν καφέ και μετά ο καθένας πήρε το δρόμο του. Δύο τύποι από τη Σλοβακία. Ήπιαμε καφέ και με κέρασαν κιόλας. Δεν μ' άφησα να πληρώσω. Με KTM 890 Adventure R. Κάνουν το TED. Ωραίοι τύποι. Συνεχίζω πάλι σε χωμάτινους δρόμους με κατεύθυνση τη Δημητσάνα. Πιο ανοιχτά τα τοπία πλέον έξω από τα δάση του Μενάλου. Πίσω από μία στροφή στο βάθος ξαναβλέπω το φαράγγι του Λούσιου, εκεί που πέρασα νωρίτερα. Σε λίγο μέσα στο άνοιγμα του τοπίου διακρίνεται και η Δημητσάνα στο βάθος. Κι άλλοι εδώ. Δημητσάνα. Η Δημητσάνα απλώνεται στα 950 μέτρα, σκαρφαλωμένη σε δύο αντικριστούς λόφους πάνω από το φαράγγι του Λούσιου. Αυτή είναι η Δημητσάνα. Οι ιστορικοί λένε πως ίσως είναι η αρχαία Τεύθυδα, αν και αυτό δεν έχει αποδειχτεί. Στην Επανάσταση του 21 έγινε η μπαρουταποθήκη του έθνους, με τους μπαρουτόμιλούς της να τροφοδοτούν τον αγώνα. Από εδώ κατάγονται σημαντικές μορφές της εκκλησίας και του γένους. Μιλάμε τρομερά μέρη και χωριά. Τρομερά. Καθώς την κοιτάζω, το πέτρινο τοπίο γύρω μου και οι χαράδες κάτω στο φαράγγι μοιάζουν να ψιθυρίζουν ιστορίες αιώνων και εγώ νιώθω κομμάτι αυτής της μνήμης.
και ο δρόμος για Λαγκάδια είναι κλειστός. Κάποιο πρόβλημα έχει. Ας ελπίσουμε ότι είναι τίποτα έργα και περνάει. Μεγάλη μέρα και σήμερα. Είναι 5:30 και δεν έχω καταλήξει που θα κοιμηθώ ακόμα. Κοίτα εδώ. Ο Λούσιος από κάτω. Και εδώ, σύμφωνα με τον μύθο, ο Δίας λούστηκε στα νερά του Λούσιου. Στο οροπέδιο της Καρκαλούς, ο δρόμος ανοίγει σε μεγάλες ευθείες. Προσπερνώ μία πομπή Ιταλών με 4x4 και συνεχίζω μπροστά, κατευθυνόμενος προς τα Λαγκάδια. Κοίτα εδώ χωριά που έχουν οι τύποι. Απίστευτο. Τα Λαγκάδια. Φτάνω στα Λαγκάδια περίπου στα 966 μέτρα υψόμετρο. Η πέτρα, τα γκαλτερίμια και η πέτρινη αρχιτεκτονική εδώ μαρτυρούν μια τεχνοτροπία που έπαιρνε ζωηρό ρυθμό στα χρόνια των μαστόρων. Ήταν κάποτε μεγάλο κεφαλοχώρι. Στα τέλη του 19ου αιώνα η κοινότητα ξεπερνούσε τους 7.000 κατοίκους χάρη στην τέχνη της πέτρας που ταξίδεψε σε όλη την Ελλάδα. Τα Λαγκάδια έγιναν γνωστά όχι μόνο για τους τοίχους και τα πετρόχτιστα σπίτια, αλλά και για τους ανθρώπους που σήκωσαν εκείνες τις πέτρες που άφησαν σημάδια τόσο δυνατά όσο τα βουνά γύρω τους. Στην Επανάσταση του 1921, τα Λαγκάδια είχαν τη δική τους φλόγα. Εδώ γεννήθηκαν αγωνιστές όπως οι Διλεγιανναίοι που σήκωσαν όπλα και ελπίδες για την ελευθερία. Η μέρα κρατούσε ακόμα φως και έτσι αποφάσισα να κατηφορήσω λίγο παρακάτω για να βρεθώ πιο κοντά στην αυριανή μου διαδρομή. Στο Google Maps έγραφε πως ο δρόμος είναι κλειστός, αλλά συνέχισα, είπα να το ρισκάρω και να δω που θα με βγάλει. Λες να μην περνάει, για να δούμε, θα περνάει. Στο ίδιο σημείο που είχα τραβήξει μια φωτογραφία πριν από 4 χρόνια. Στείνω ξανά τη μηχανή σαν να δοκιμάζω τον χρόνο που κύλησε ανάμεσά μας. Να δούμε πού είναι κλειστός και αν μπορέσω να περάσω, γιατί αλλιώς πρέπει να κάνω γύρα. Έχω πλέον κατέβει αρκετά σε υψόμετρο. Δεν συνάντησα πουθενά τον δρόμο κλειστό. Πέρασα από μικρά χωριά, διέσχισα τον Λάδωνα και φτάνω στη γέφυρα του Ερήμανθου. Περνάω από επάνω και ταυτόχρονα αλλάζω νομό από την Αρκαδία στην Ηλία. Γύρω από τον Ερήμανθο η βλάστηση αλλάζει εντυπωσιακά λόγω του χαμηλού υψομέτρου. Πυκνά πλατάνια και ιτιές δίπλα στο ποτάμι, θάμνη και αγριολούλουδα κατά μήκος των όχτων δίνουν ζωντάνια στο τοπίο. Αποφάσισα να διανυκτερεύσω στην αρχαία Ολυμπία. Μετά από λίγα χιλιόμετρα ακόμα στην βαρετή εθνική, φτάνω στο ξενοδοχείο για λίγη ξεκούραση. Μην χάσετε τη συνέχεια της περιπέτειας. Οδηγώ δίπλα στον ποταμό Ερήμανθο, ανεβαίνω στα βουνά, περνάω τη μονή Μακελαριάς και σκαρφαλώνω στο σκληρό και πετρώδες Παναχαϊκό. Κάντε like, εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάσετε τίποτα από το ταξίδι.